Το νερό μπήκε στο αυλάκι στην αναγέννηση μετά τη ρελάνση του Προέδρου Διονύση Κοτούλα, ο οποίος κράτησε στην ομάδα τον αρχηγό και παίκτη σημαία Σοκράτη Μπουτούρη, επικυρώνοντας παράλληλα και την παραμονή του αρχιτέκτονα της παραμονής, Περικλία Μανατίδη. Πλέον η έλευση καινούργιας εβδομάδας σηματοδοτεί εξελίξεις, καταρχάς στις εσωτερικές εκκρεμότητες, ενώ μέχρι τα τέλη αυτής είναι πιθανό να ανακοινωθούν και οι πρώτες μεταγραφικές κινήσεις. Ο Περικλής Μανατίδης έχει άλλωστε από καιρό δρομολογήσει επαφές με υποψήφιους στόχους και πλέον υπάρχει πρόσφορο έδαφος ώστε αυτές να φτάσουν σε τελικό στάδιο. Απόφαση διοίκησης και τεχνικής ηγεσίας είναι να διατηρηθεί ο κορμός που οδήγησε την ομάδα στην παραμονή. Η διοίκηση θα κάνει όπως όλα δείχνουν πρόταση ανανέωση ποδοσφαιριστές, στους οποίους στηρίχθηκε ο Μακεδόνας τεχνικός και έκαναν την ολική επαναφορά τη χρονιά που έφυγε. Ο λόγος μεταξύ άλλων για τους Μάριαν, Βούκοβιτς, Πίτκα, Αγγελόπουλο, Μελαμπιανάκη, Γιώτα και Κουρτεσιώτη. Συν τις άλλες, συμβόλαιες σε ισχύ έχουν ήδη οι Μπουντούρης, Δούκας, Καραμαλής, Χατζηρίζος και Μπιντέλης.